Υπό άσχημες καιρικές συνθήκες πραγματοποιήθηκε χθες και στα Τρίκαλα το ογκώδη συλλαλητήριο του ΠΑΜΕ στην κεντρική πλατεία της πόλης. Οι διαδηλωτές, που πραγματοποίησαν και πορεία διαμαρτυρίας, απέτησαν μεταξύ των άλλων να μην καταργηθούν οι συλλογικές συμβάσεις εργασίας και ο κατώτατος μισθός, να σταματήσουν τα σχέδια της κυβέρνησης για απολύσεις εργαζομένων στο δημόσιο τομέα, όπως και ο σχεδιασμός για συγχωνεύσεις δημοσίων νοσοκομείων και σχολικών μονάδων. Καμιά εμπιστοσύνη στους κυβερνητικούς και εργοδοτικούς συνδικαλιστές στη ΓΕΣΕ και στην ΑΔΕΔΗ. Που φανερά και μυστικά προδίδουν τα δικαιώματά μας. Ουσιαστικά με τη θέση τους συμφωνούν με την κατάργηση των συλλογικών συμβάσεων και την υπερίσχυση των επιχειρησιακών. Την ίδια ώρα, εκατοντάδες εργαζόμενοι συμμετείχαν και στην απεργία που διοργανώθηκε από το Εργατικό Κέντρο Τρικάλων, με τους συμμετέχοντες να καταδικάζουν μεταξύ των άλλων την κατάργηση των συλλογικών συμβάσεων εργασίας, τις μαζικές ή μερικές απολύσεις από τρικαλινές επιχειρήσεις, καθώς και την εκτόξευση της ανεργίας. Η απεργία αυτή είναι το μοναδικό όπλο που μπορεί να αντικρούσει την πρωτοφανή αντεργατική επίθεση που δέχονται συνολικά οι εργαζόμενοι από την Τρόικα και την κυβέρνηση του Μνημονίου. Η άδικη και βάρβαρη επίθεση της κυβέρνησης στο εισόδημα των εργαζομένων και των συνταξιούχων συνεχίζεται. Όσον αφορά τα ποσοστά συμμετοχής, το 100% συμμετείχε ο Σύλλογος Πολυτέκνων του Νομού Τρικάλων, ο Φαρμακευτικός Σύλλογος καθώς και οι επαγγελματοβιοτέχνες, ενώ το 90% άγγιξε η αποχή στα εμπορικά καταστήματα. Αντίθετα, το χαμηλότερο ποσοστό των εργαζομένων στην απεργία καταγράφηκε στην Περιφερειακή Ενότητα των Τρικάλων με 6%.